πόσο πίξε που κράτησες και θα παίρνουν λεφτά που απλό να πάρεις και έρθεις έτσι και όσο στα play-off χωρίς κάποιο άλλο που έρθεις κάτω και να πεις και έρθεις στις προτάσεις. Για μας νομίζω είναι πραγματικά ένα μπασκετικό θαύμα. Θυμάμαι την πρώτη μέρα που ήρθα εδώ και η ομάδα ήταν σε μια πολύ δύσκολη στιγμή του πρωταθλήματος. Είχε ένα πολύ δύσκολο πρόγραμμα μπροστά της. Νομίζω ότι αν τότε με ρώτηκε εσύ ρώτηκε στο πιο έτσι, φανατικό φύλακο αν θα μπορούσαμε να μπει στα play-offs, σου λέγε ότι είναι πολύ δύσκολο. Νομίζω ότι η προσπάθεια των παιδιών όλο αυτό το χρονικό διάστημα είναι κάτι παραπάνω από εξαιρετική. Τα παιδιά νομίζω ότι βγάλανε τον καλύτερο τους εαυτό σε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά, σε κάθε λεπτό του παιχνιδιού. Παίξανε με παίχτες μεγαλύτερης αξίας πιθανόν από αυτούς, τους νικήσανε όλους, καταφέρανε σχεδόν στο 95% του προαθλήματος να είναι νικητές σε όλα τα παιχνίδια. Και θεωρώ ότι αν δεν υπήρχε αυτό το χρονικό διάστημα του προαθλήματος που έπρεπε να παίξουμε σε 4 παιχνίδια μόνο σε 2 εβδομάδες με μια ομάδα που είχε ένα μικρό ρόστερ, πιθανόν να μην είχαμε κάνει μια ήττα ακόμα και η ομάδα να ήταν πιο εύκολη στην περίοδο. Αυτό τελείωσε για μας τώρα, μην γυρίσαμε μέσα, θα ξεκουραστούμε και από αύριο ξεκινάμε τη δουλειά, ο εθνικός να είναι όσο πιο ανταγωνιστικός γίνεται στα επόμενα παιχνίδια με ένα μεγάλο, μια μεγάλη ομάδα που είναι χοραργός και με υψηλές βλέψεις. Πλέον για μας θα ευχαριστηθούμε από εδώ και εμπρός αυτή την είσοδο μας στα play-offs. Θέλω να δω συγχαρητήρια στους συνεργάτες μου, στη διοίκηση, στον κόσμο που στάθηκε δίπλα μας όλο αυτό το διάστημα και στους παίχτες, οι οποίοι νομίζω ότι έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο αυτής της πολύ μεγάλης επιτυχίας. Νομίζω ότι είπατε όλα αυτά που χρειάζεται να σας ρωτήσω κάτι άλλο. Μόνο και το αγωνιστικό σύμβολο όσον αφορά τον αγώνα. Είδαμε ότι ήταν το μεγαλύτερο μέρος του αθλητικού, όσο κάπω πλησίασε ο αγώνα. Τελικά κερδίσαμε όλου. Εντάξει, είναι λογικό να υπάρχουν σκαμπανεκόπλα στην απόδοση. Εδώ είναι σχεδόν 10 Μαΐου. Η ομάδα μας ήταν πολύ έτοιμη να παίξει την προηγούμενη εβδομάδα. Η αναβολή μας έφερε ένα μικρό άγχος. Έπρεπε να δουλέψουμε άλλη μια εβδομάδα που παραδείγματος ήταν αρκετά δύσκολο. Θεωρώ όμως ότι η ομάδα ήταν εξαιρετική πάλι και σήμερα. Με μια Πάτρα η οποία πάλεψε μέχρι το δεύτερο πήγα την νίκη. Δεν μας χάρισε αυτό το παιχνίδι. Ήρθε να το παλέψει, να το κερδίσει. Και νομίζω ότι για μας είναι μεγαλύτερη νίκη από την προσπάθεια που κάνει η Πάτρα. Δηλαδή η Πάτρα ήρθε εδώ πέρα να κερδίσει και εμείς τα καταφέραμε να